Ήθε η ειρήνη να είναι με τον καθένα από εσάς αυτή την υπέροχη μέρα. Σήμερα, οι ουράνιοι αγγελιοφόροι αποκαλύπτονται μπροστά σας, σε έναν χορό φωτός και αγάπης. Οι φύλακες αγγελοί σας έρχονται να σας πούν ότι υφαίνουν τα νήματα του στοργικού σας πεπρωμένου, μέσα από μια ιερή συνάντηση, ανάμεσα σε δύο ψυχές, που συμπληρώνουν και αναγνωρίζουν η μία την άλλη, με την πιο αγνή ουσία, της καρδιάς τους. Υπάρχει κάποιος ξεχωριστός, του οποίου η καρδιά χτυπά απόλυτα συντονισμένα με τη δική σας, ακόμα και από απόσταση. Κάποιος που τρέφει μια μυστική αγάπη που ανθίζει σιωπηλά, μέρα με τη μέρα. Και σαν πεφταστέρι, που διασχίζει τον νυχτερινό ουρανό, αυτό το άτομο θα είναι έτοιμο να σας εξομολογηθεί όλο το βάθος των συναισθημάτων του. Η αγάπη που τρέφει για σένα είναι σαν ένα λουλούδι, λεπτό και σπάνιο, που ανθίζει σε έναν παραδεισένιο κήπο. Αυτό το άτομο, που έχει έντονο και βαθύ πάθος, μοιράζεται όλα τα ίδια όνειρα με εσάς. Το όνειρο δύο ψυχών που ενώνονται, σε ένα ταξίδι αιώνιας αγάπης, όπου κάθε στιγμή δίνει ένα τραγούδι συνενοχής και τρυφερότητας. Το αγγελικό σύμπαν, με την άπειρη σοφία του, ευθυγραμμίζει τα αστέρια και τους αγγέλους για να κάνει αυτό το όνειρο της αγάπης συγκεκριμένη πραγματικότητα. Μια πραγματικότητα όπου μια συμμαχία ψυχών είναι το αστέρι που καθοδηγεί κάθε βήμα. Αυτός ο ξεχωριστός άνθρωπος, που περιμένει την κατάλληλη στιγμή για να αποκαλύψει την αγάπη του για εσάς, ετοιμάζει κρυφά κάθε λεπτομέρεια αυτής της πολύτιμης στιγμής. Κάθε λέξη και κάθε χειρονομία είναι σαν μια νότα, σε μια θεϊκή συμφωνία, προετοιμασμένη να αντιχύσει, σε τέλεια αρμονία, στις καρδιές και των δύο σας. Το άγχος που νιώθει αυτό το άτομο είναι μια αντανάκλαση της καθαρής αγάπης, η οποία τρέφει την προσδοκία ενός αιώνιου μέλλοντος, που μοιράζεται μαζί σας. Οι άγγελοι, με τα φτερά τους από φως και σοφία, δηλώνουν ότι, αν και μπορείτε να φανταστείτε ποιος είναι αυτός, η μοίρα μας επιφυλάσσει συχνά μαγευτικές εκπλήξεις. Ειδικά όταν πρόκειται για έναν δεσμό αληθινής και βαθιάς αγάπης. Και για το λόγο αυτό, θα ζήσετε μια απροσδόκητη στιγμή, όπου οι καρδιές σας θα ενωθούν αιώνια από τη θεϊκή συμμαχία ενός πεπρωμένου που έχει ήδη εντοπιστεί. Μέχρι να φτάσει αυτή η στιγμή, στην οποία η αγάπη θα αποκαλυφθεί, μπροστά στα μάτια σας, σε όλη της την πληρότητα, να θυμάστε, ότι είναι σε αυτήν την υπομονετική αναμονή, που οι καρδιές σας προετοιμάζονται, να λάβουν το πιο πολύτιμο δώρο που μπορεί να προσφέρει η μοίρα. Η συνάντηση δύο ερωτευμένων ψυχών, που ενώνονται από τους μαγικούς και ιερούς δεσμούς της αγάπης. Το φως των αγγέλων σας φωτίζει το μονοπάτι σας για αυτό το νέο ταξίδι αγάπης και μεταμόρφωσης. Θα γίνετε μάρτυρες του θαύματος δύο ζωών που διαπλέκονται σε μια αγάπη που ξεπερνά κάθε φραγμό και αγκαλιάζει την αιωνιότητα με γοητεία και χαρά. Αυτό το ξεχωριστό άτομο ονειρεύεται να μοιραστεί μια ζωή μαζί σας δίπλα σας σε ένα ταξίδι αγάπης και δέσμευσης. Το αγγελικό σύμπαν ευθυγραμμίζει τα γεγονότα για να κάνει αυτό το όνειρο μια υπέροχη εκδήλωση αυτής της ιερής αγάπης. Οι φύλακες αγγελοί σας δηλώνουν ότι όταν δύο ψυχές συναντιούνται με αυτόν τον τρόπο, δημιουργείται μια θεϊκή σχέση και μεταμορφώνει τις ζωές και των δύο τους με πολύ έντονο και δυνατό τρόπο. Αυτό το άτομο, που απέχει ένα βήμα από το να αποκαλύψει όλα τα πιο κρυφά του συναισθήματα για σένα, σχεδιάζει κάθε λεπτομέρεια. Και το άγχος που νιώθει να σας συναντήσει, αντικατοπτρίζει την αγνή αγάπη και μια απέραντη προσδοκία να είναι μαζί σας. Συντονίστε την καρδιά σας στο φως των φυλάκων αγγέλων σας, γιατί εισέρχεστε στην πιο όμορφη και υπέροχη φάση του ερωτικού σας ταξιδιού. Αυτή η αγάπη, που έρχεται να σε βρει, είναι τόσο αγνή και έντονη, που θα μεταμορφώσει τη ζωή σου, για πάντα. Εάν πιστεύετε στους αγγέλους σας, και σε αυτή τη στοργική σύνδεση, πληκτρολογήστε, σας καλωσορίζω στα σχόλια και δημιουργήστε έναν ισχυρό σύνδεσμο, με όλες τις επιθυμίες σας. Αυτό το αγγελικό μήνυμα είναι σαν ένα απαλό αεράκι που φέρνει μαζί του μια υπόσχεση μεταμόρφωσης και ανανέωσης για τη διαθήκη της αγάπης σας.
Οι άγγελοι σας αποκαλύπτουν ότι αυτός ο ξεχωριστός άνθρωπος περνάει ένα ταξίδι εκ νέου ανακάλυψης σε σχέση με εσάς. Αυτό που κάποτε σας φαινόταν εντελώς οικείο, τώρα αποκαλύπτεται με ένα εντελώς νέο και σαγηνευτικό φως. Οι άγγελοι τονίζουν ότι η μοναδική σας ουσία και όλες οι ιδιαίτερες ιδιότητές σας γίνονται αντιληπτές ως μια πολύ βαθύτερη αγάπη. Αυτή η μεταμόρφωση συμβαίνει λόγω μιας πολύ μοναδικής στιγμής στη σχέση σας. Και αυτή τη στιγμή, η παρουσία σας και οι συμπεριφορές σας είχαν έντονο αντίκτυπο στον ιδιαίτερο άνθρωπο σας. Η αγάπη και η αφοσίωση που μοιράζεστε εκδηλώνεται με εκπληκτικούς τρόπους, ενισχύοντας περαιτέρω τον δεσμό αγάπης μεταξύ σας. Το ιδιαίτερο άτομο σας καθοδηγείται από μια στοργική και εμπνευσμένη ενέργεια που τον κάνει να νιώθει όλο και περισσότερο έλξη για εσάς. Και αυτή η έλξη υπερβαίνει τη φυσική. Είναι μια σύνδεση ψυχών μεταξύ δύο ανθρώπων που αναγνωρίζουν και αλληλοσυμπληρώνονται με μοναδικό τρόπο. Οι άγγελοι σας ενθαρρύνουν να είστε ανοιχτοί στο να λαμβάνετε και να μοιράζεστε αυτήν την ανανεωμένη αγάπη. Αυτή είναι η ώρα για αμοιβαία ανάπτυξη, μάθηση και ενίσχυση της σχέσης που μοιράζεστε. Να είστε έτοιμοι να αγκαλιάσετε όλες τις θετικές αλλαγές που αναδύονται, ώστε οι δυο σας να προχωρήσετε μαζί σε αυτό το ιδιαίτερο ταξίδι αγάπης. Εμπιστευτείτε την αγγελική καθοδήγηση που είναι πάντα παρούσα στην καθημερινότητά σας, γιατί οι άγγελοι σας πάντα σας οδηγούν και τους δύο σε μια φάση μεγαλύτερης κατανόησης, αρμονίας και αληθινής αγάπης. Αυτό το μήνυμα, από τους φύλακες αγγέλους σας, είναι μια υπενθύμηση, για να θυμάστε συνεχώς, της ομορφιάς και της δύναμης, αυτής της αγάπης, που μοιράζεστε οι δυο σας. Και ότι σας εμπνέει να ζήσετε πλήρως, αυτή η συμμαχία αγάπης και αμοιβαίας ανάπτυξης. Εάν πιστεύετε σε αυτή τη σχέση αγάπης, πληκτρολογήστε ή λάβετε στα σχόλια και δημιουργήστε έναν ισχυρό σύνδεσμο με την επιθυμία σας για αγάπη.